Και τη γυρνάς. Αυτή μόνο θέλει λίγο προσοχή. Γιατί άμα το γυρνάω ο σκότσα πιάσει το παξιμαδάκι, βλέπει που γυρνάει μόνο του. Ναι. Το SMA έχει παξιμαδάκι. Οι άλλες δεν έχουν, που είναι οι πιο χαμηλές. Να σφίξουν, έτσι. Αυτές εδώ είναι μη 5 βίδα. Αυτές εδώ είναι μη 6. Αυτές δεν έχει σημασία πώς θα τις βάλεις. Κατ' να τις βάλεις έτσι όπως είναι τώρα. Έτσι. Αλλά άμα τις βάλεις αλλιώς, δηλαδή βάλεις αυτές εδώ, βάζεις να τις κοιτάς να είναι πάντα συμμετρικές. Δηλαδή δεν θα μου βάλεις τη μία εδώ και την άλλη εδώ πέρα τη χοντρή. Όχι, αλλιώς. Δεν μπαίνουν έτσι αλλιώς. Δεν μπαίνουν έτσι αλλιώς. Αυτή και αυτή παίρνουν σε διαβίδα. Αλλά σημασία έχει όπως θα τις βάλεις να τις βάζεις και τις δύο. Μετά, οπότε ναι, θα μπουν έτσι όπως. Τέλος πάντων, θα βλέπεις τώρα όπως το τραβάει ο Αντώνης. Λοιπόν, τα καλώδια. Πάμε εδώ. Εδώ μπαίνει τροφοδοσία που είναι σε τσαντάκι. Έχει εδώ. Η μπαταρία είναι εκεί πέρα, έτσι. Κοίτα εδώ, έχει μεγάλη μπαταρία για να κρατάει πολλή ώρα. Ναι. Βλέπεις. Ναι. Ωραία, μπαίνει εδώ η μπαταρία. Αλλού δεν μπαίνει. Είναι παραφορτιζόμενη η μπαταρία, έτσι. Ναι. Αλλού δεν μπαίνει, μόνο εδώ μπαίνει. Οπότε το γράφει και από κάτω μπάταρι. Έτσι. Μπαταρία. Ναι. Εδώ. Πρώτο. Ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα μπαίνει το καλώδιο, το σπιράλ που πάει στον υπολογιστή. Βλέπεις εδώ πέρα. Γράφει netbook από κάτω. Αυτό σε συγκεκριμένη τέτοια. Δεν πάει αλλού. Δηλαδή άμα πας... Ναι, πάει σε συγκεκριμένη και θα σου δείξω και πώς την αλλάζεις. Όπου θες το βάζεις, όποια θύρα θες το βάζεις, αλλά επιλέγεις από το πρόγραμμα. Θέλω αυτή τη θύρα. Αυτό θα σου δείξω. Θα το δούμε αυτό. Με πρόλαβες. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα, εδώ, άμα θες, θα βάλεις το GPS. Σου γράφει τη συντεταγμένη στην οθόνη στο σημείο που είσαι. Αν βρεις κάτι να ξέρεις πού θα ξαναπάς. Αλλιώς δεν μας χρειάζεται. Όχι, άμα θες το βάζεις, άμα δεν το βάζεις. Αυτό είναι GPS. Τρία είναι GPS, έτσι. Ναι, θα το έχεις στο τσαντάκι εδώ μαζί με την μπαταρία, έτσι όπως το έχω. Έτσι. Και θα το βάζεις εδώ πέρα. Γράφει GPS. 3. Ωραία. Τελείωσε αυτό. Εντάξει, λοιπόν, ξεκινάμε. Για να το βάλεις πρόσφατα στο κουμπί. Πρώτο. Εδώ λέει power. Να το πάω, το παίρνω λέει εδώ. Από εδώ ξεκινάς. Ότι είναι δύο μηχανήματα σε ένα. Αυτό. Ναι. Ένα είναι που σε βοηθάει να ψάξεις από μακριά. Από μακριά. Γι' αυτό έχει την κεραία. Ναι. Και ένα άλλο που είναι, ας το πούμε, φωτογραφικό, πες το έτσι, που σου δίνει το τι έχει από κάτω, μια αερακτινοβολία. Ναι. Έτσι, άρα λοιπόν, άμα ψάχνεις κάτι, ξεκινάς από μακριά. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα. Πας εδώ, στο κομπιούτερ, έτσι, που λέει νέα επισκόπηση. Λοιπόν, βάλε θύρα όμως. Να του φτιάξουμε τη θύρα. Λοιπόν, από εδώ φτιάχνεις τη θύρα. Που λες ρυθμίσεις. Όταν λες θύρα εννοείς βάζεις αυτά που ψάχνεις. Όχι τη θύρα σε ποιο είναι. Λοιπόν, κάτσε γιατί δεν βλέπω και καλά. Να την Νικό, την έβγαλε. Να την κάτω τελευταία. Τι λέει. 6. Βάλτε, πάτα εδώ 6, πάτα εδώ 6, πάτα εδώ πάνω. Εκεί, πάτα εδώ. Αυτή και πάτα. Επιλογή. Αποθήκευση. Λοιπόν, μια φορά το κάνεις αυτό, αποδείξεις τη θύρα, όσο το βάζεις αυτή τη θύρα, δεν έχει κανένα θέμα. Αν θέλεις για κάποιο λόγο να το βάλεις σε άλλη, θα πας αυτό που σου είπα ρυθμίσεις, θα σου κάνει αναγκαία σου βρει τη θύρα. Όχι, μας θα μας το φτιάξει τώρα έτσι προς το παρόν να το μάθουμε λίγο και μετά θα αρχίσουμε να πειραματίσουμε. Λοιπόν, κοίτα εδώ τώρα. Εδώ σου έχει κάποιες συχνότητες για κάποια υλικά, τα οποία είναι στάνταρ, δηλαδή σου έρχονται με το μηχάνημα πακέτο. Αυτά διαλέγεις από εδώ ό,τι θέλεις και δεν τα αλλάζεις. Αυτά δεν αλλάζουν. Αυτό πώς μπήκε στη λογική δεν το είδα. Κοίταξε, στο μενού έχεις επιλογές. Έτσι, πας εδώ που λένε επισκόπηση. Να κάνεις καινούριο ψάξιμο. Έτσι. Λοιπόν, πρόσεξε, έχει μια πράσινη γραμμή και το χωρίζει στα δύο την οθόνη. Έτσι, το πάνω και το κάτω. Το πάνω είναι προδηλωμένες συχνότητες. Τις έχει από το μηχάνημα, είναι fix. Διαλέγεις ό,τι θες, δεν αλλάζεις, δεν σβήνεις. Αν θες να ψάξεις τώρα λέμε χρυσό, θα πατήσεις απάνω. Θα πατήσεις αυτό, μπράβο. Ωραία. Το κάτω, αυτό εδώ πέρα το κομμάτι, είναι συχνότητες δικές σου. Όταν με τον καιρό εξοικειωθείς και αποκτήσεις την εμπειρία και το δουλέψεις καλά και το μάθεις, θα σου πάρει λίγο καιρό, έτσι δεν το μαθαίνεις αυτό σε μια μέρα. Μην φαντάζεσαι ότι αύριο
θα το έχεις μάθει, θα το δουλέψεις πρώτα. Εδώ μπορείς να πας και να φτιάξεις τις δικές σου τις συχνότητες. Όσες θέλεις, δεν έχεις περιορισμό. Προς το παρόν όμως έχει απάνω συχνότητες. Έχει, ναι. Όλα τα έχει. Από τι έχει. Σου έχει χρυσό ασίμι, σου έχει κενό, μπρούτζο, λίρες, αλουμίνια, πολύτιμους λίθους, νερά. Κοίταξε να δεις. Άμα πας σου βρει τη λίρα. Αν όμως έχεις συχνότητα της λίρας, θα το βρεις ακόμα πιο εύκολα. Έτσι. Ναι, εκεί θα σε διευκολύνει πάρα πολύ. Το χρυσό για χρυσαβικά λέμε τώρα, έτσι. Κοίταξε, το χρυσό είναι πολλές συχνότητες. Είναι τα χρυσά που φοράς, αυτά είναι τα χρυσά τα παλιά που είχαν άλλη περιεκτικότητα μέσα σε αυτά. Αν το βάλεις σωστή συχνότητα, θα το διευκολύνεις πολύ, θα σε πάει πολύ πιο εύκολα. Βάσει ναι. Τώρα πρόσεξε να δεις. Πρόσεξε, πες ότι ρε παιδί μου στην περιοχή σου εκεί που είσαι στο Βόλο βρεις ένα νόμισμα, σου λέω για παράδειγμα. Θα το βρεις. Αν όμως ψάξεις και βρεις τη συχνότητα που ανταποκρίνει καλύτερα στο μηχάνημα και την περάσεις μέσα, όταν την πατήσεις αυτή τη συχνότητα, θα του αλλάξει τα φώτα. Θα σε πηγαίνει εκεί πέρα πολύ πιο εύκολα. Θα αποθηκεύεις δικιά σου συχνότητα. Ναι, αυτό είναι το καλό, ότι μπορείς να φτιάξεις μετά δικές σου συχνότητες και να ψάχνεις. Νίκο, έχω περάσει συχνότητες μέσα. Έχω περάσει συχνότητες εγώ. Έχω περάσει κι άλλες έξτρα. Δηλαδή, αυτές που είναι το μηχάνημα. Θα τις βρούμε εδώ μέσα δηλαδή. Και το OK εδώ πώς είναι. Κοίτα, να τα σου δείξω όλα. Αυτές πέρασε ο Αντώνης, επιπλέον συχνότητες. Θα περάσει δικές σου αργότερα. Λοιπόν, πάμε ας πούμε στο χρυσό. Αυτές σφινούν. Σου είπαμε, πάνω, αυτές κάνεις ό,τι θέλεις. Υπάρχει αρχείο. Τις σβήνεις, τις αλλάζεις συχνότητα, βάζεις. Καταλαβαίνεις και έτσι. Ωραία. Έτσι εύκολα γίνονται αυτά. Θα πάνω σου λέει δεν σβήνουν. Έχουμε προς το παρόν, δουλεύουμε. Κάτω τις έχει φτιάξει ο Αντώνης. Συχνότητες. Δουλεύουμε με τις είναι εργοστασιακές συχνότητες και άμα θες βάζεις και εσύ έξτρα. Πάμε λοιπόν. Του λέω ας πούμε χρυσό. Έτσι, έκανα ένα κλικ. Ναι, έκανα ένα κλικ. Μου έγραψε εδώ ότι ψάχνω χρυσό. Έτσι, αν πας και εδώ στο μηχάνημα, τι σου λέει χρυσός. Το βλέπεις, το λέει και εδώ. Περίμενε λιγάκι. Βλέπετε έτσι όπως είναι. Αν πατήσεις χαλκό, ασίμι θα. Έβγαλε χαλκό. Ό,τι βάζεις το λέει. Ασίμι, βλέπεις πατήσεις ασίμι. Μου γράφει εδώ πέρα ασίμι. Κενό. Θα μου γράψει και εδώ κενό. Δηλαδή το τι ψάχνεις, το λέει και στο μηχάνημα στην οθόνη. Το βλέπεις και εσύ στον υπολογιστή που δουλεύει στον υπολογιστή. Και δύο βλέπετε τα ίδια. Αυτό που λέει 1,63 που κάτι. Θα τα εξηγήσει. Να τα πάει με σειρά, μην ρωτάτε, να τα πάει με σειρά για να τα εξηγήσει. Λέω όμως ήταν η συχνότητα. Θα τα πει, περίμενε να τελειώσει όλα και θα τα πει όλα. Πάω ας πούμε και το βάζω χρυσό. Έτσι. Πάτσα το χρυσό. Λοιπόν τώρα κοίταξε. Τώρα κάνω ας πούμε τη μακριά αναζήτηση. Να το πρόσεχε λίγο. Ναι. Κοίταξε να δεις. Βλέπεις τώρα που το κρατάω και η κεραία κουνιέται. Δεν κάνω εγώ κάτι. Μόνο η τικόνια κουνιέται. Έχει ένα μηχανισμό από κάτω. Πάρε ένα σκανάρισμα να δει. Ναι, κάτσε να δούμε πρώτα το μακριά. Ναι. Πώς είναι η λογική σειρά. Πώς κουνιέται η κεραία. Άμα το βλέπεις ας πούμε από μέσα, κάτω από τις βάσεις της κεραίας υπάρχουν κάτι ποινία και ένας μηχανισμός. Σου εξηγώ λίγο πιο θεωρητικά τι πιο γίνεται. πολύ αυτό το κομμάτι πέσω και στον Θέλω να το καταλάβεις. Λοιπόν τι γίνεται. Κάθε φορά που επιλέγεις εσύ μέταλλο, ουσιαστικά τι κάνεις, επιλέγεις μια συχνότητα αναζήτησης. Αυτή η συχνότητα πάει εδώ πέρα κάτω από την κεραία στο ποινίο και το τρελαίνει. Και η κεραία αρχίζει να ψάχνει πού βρίσκει αυτή η συχνότητα για να συντονιστεί. Είναι άλλα πράγματα. Του άλλα κενό τώρα. Έτσι. Ναι. Τώρα μου πάει εκεί μου πήγαινε πριν, μου πάει εκεί που βρίσκει κενά. Τώρα εδώ πέρα τι βρίσκει, βρόβο, φρεάτια, τέτοια πράγματα. Ψάχνει εδώ, τι να ψάξει εδώ μέσα. Θα σε πάω πάνω όμως στο κοινό, στη λίρα λέμε, θα σε πάω πάνω. Σιγά σιγά θα τα πούμε, βιάζεσαι, σιγά σιγά. Σου λέει, έλα άκουαλα σιγά σιγά. μην μπερδευόμαστε. Ένα για να καταλάβουμε. Άλλα ψάχνεις στο χρυσό, άλλα ψάχνεις στο κενό, άλλα ψάχνει εδώ, άλλα ψάχνεις να το βάλεις εκεί, ό,τι το βάλεις θα ψάχνει αυτός. Έτσι. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται τώρα. Είδες την κεραία που μου έκανε δεξιά-αριστερά. Τι γίνεται, βρίσκει πολλούς στόχους τώρα. Αν δηλαδή το μηχάνημα το βάζει και του πεις χρυσό και σου καρφώσει κεραία σε μια κατεύθυνση, είναι αυτό που ψάχνεις σε αυτή την κατεύθυνση. Έτσι. Αν αρχίζει και σου πηγαίνει δεξιά-αριστερά, θα πει ότι όχι δεν ψάχνει, βρίσκει δύο. Βρίσκει δύο. Ναι, δηλαδή στις μοίρες που κοιτάει μπροστά η κεραία, γιατί κοιτάζει κάποιες μοίρες, φαντάσου αυτό, ψάχνεις αυτό. Όταν δεν κουνιέται, δεν έχει τίποτα. Τα βαρατά, ναι, εντάξει, φεύγεις και μας αλλού. Το καταλάβουμε. Έτσι.
Αν σου κουνιέται, αν σου δείχνει σε μια κατέτσα το καταλάβεις ότι κάπου κολλάει, γιατί θα προχωράς εσύ. Αυτό θα τραβάει τη γραμμή του εκεί που έχει πάρει το σύντομο. Εκεί πέρα λοιπόν συντονίζεται. Αν όμως σου πηγαίνει δεξιά-αριστερά και δεν σταματάει, άμα τον περάσεις, θα σε γυρίσει προς τα πίσω και θα σου πει φίλε το πέρασες. Αλλά μπορεί να πας από πάνω γιατί να σου γυρνάει. Καμιά φορά γύρω να σου πει ότι είσαι κάπου από κάτω. Εδώ θα πει ότι σου πιάσε δύο στόχους, δηλαδή ένα από εδώ, ένα από εκεί. Οπότε εσύ πρέπει να δεις σε ποιο θα επικεντρωθείς, να κόψεις ας πούμε το ζώο, να κυνηγείς αυτόν τον πρώτο στόχο. Ναι. Πρόσεξε όμως ότι όταν είσαι κοντά, όταν φτάσεις και είσαι κοντά, πάλι θα σου κάνει τη διακίνηση. Κατάλαβα. Άρα χαμηλώνουμε από εδώ την ένταση. Θα χαμηλώσει την ένταση και θα σου πω γιατί. Αλλά αυτό το που σου κάνει όταν είσαι στο στόχο είναι που ξεκινάω, που τελειώνω. Στην αρχή και το τέλος, όταν είσαι κοντά. Όταν είσαι μακριά, μπορεί να σε τραβήξει πολλούς στόχους. Έχεις εκεί και σου λέει από εκεί ως εκεί. Ναι, όταν είσαι κοντά, έτσι. Λοιπόν, τώρα κοίταξε να δεις. Εδώ πέρα την κεραία τη βγάζεις και τη βάζεις πάνω στη κεφάλι. Εδώ μπορεί να παίξεις με τις κεραίες σου. Μπορεί να βάλεις αυτήν εδώ, αυτή είναι πολύ καλή που σου βάλει ο Αντώνης. Έτσι. Αυτή σε βοηθάει να κάνεις μακρινή αναζήτηση από μακριά. Άμα πας κοντά, μπορείς να βάλεις και πιο μικρή κεραία. Οι πιο μικρές κεραίες σε πάνε πιο πολύ κοντά στο στόχο. Αυτές εδώ σε πιάνουν από μακριά, μπορεί να έχεις πέταγμα. Και να σου λέει ότι είναι εδώ και να είσαι 3 μέτρα δεξιά ή αριστερά. Έτσι. Θα μας δώσει την άλλη κεραία, δηλαδή. Εγώ είναι μέσα στο φόβο. Κοίτα εδώ. Λοιπόν, βλέπεις εδώ πέρα που σου γράφει ένα νούμερο. 1,2. Ναι. Τώρα βάλε το 10,7. Είναι το μέγιστο σου έχει μπαταρία αυτή τη στιγμή. Ναι. Από εδώ ρυθμίσεις τι ισχύ σου πάει στις κεραίες εδώ πίσω. Αυτό που είναι καλά να παίζει η συχνότητα. Λοιπόν, να σου πω. Λοιπόν, το ρυθμίσεις σχεδόν από 0 και το μεγαλώνεις μέχρι εκεί που τερματίζει, που είναι η τάση της. Αυτή η τάση εδώ πέρα είναι ισχύ στις κεραίες. Ρυθμίζουμε. Όσο μεγαλώνεις την τάση, τόσο πιο ευαίσθητο σου γίνεται. Μπορείς να κοιτάξεις πιο μακριά, έτσι. Όσο το μειώνεις από εδώ, φτάνει κοντά στο στόχο. Κοίταξε, όσο το χαμηλώνεις, είναι όσο πλησιάζεις στο στόχο. Γιατί όταν είσαι κοντά στο στόχο δεν θες μεγάλη ισχύ. Θες λίγο. Τη μεγάλη ισχύ θες είναι μακριά από το στόχο. Αλλά όσο αρχίσεις και το δουλεύεις και το πλησιάζεις, σταδιακά θα ρίχνεις την ισχύ. Όταν φτάσεις πολύ κοντά θα τη χαμηλώσεις να πάει γύρω στο 0,5 ας πούμε. Εδώ 0,3, 0,4, 0,5, 0,7 είναι καλά. Δηλαδή όταν είσαι κοντά όμως. 0,5 μέχρι 0,7 στο κοντά. Ναι, μέχρι ένα πες. Αλλά... 0,6, 0,7, 0,8. Μην κολλάς, ναι, μέχρι ένα πες. Ναι, μην το κολλάς να σου γράφει 0,5, δεν θα έχεις διαφορά στο 0,5. Γράφεις στα 40 μέτρα, δηλαδή αρχίζει το γράψιμο μετά από τα... Κάτσε ρε, περίμενε. Όταν το signal εδώ το μεγαλώσεις, εδώ, αυτή την κεραία σου πιάνει 1 χιλιόμετρο. Ναι, δεν γράφεις εκεί πέρα. Τι να γράψεις? Δεν γράφει λέω το μηχανάκι. Δεν κάνει γραφή. Θα σου λέει εδώ πέρα 12 θα έχει μεγάλη ισχύ. Θα πιάνει μακριά. Αυτό και εγώ. Εσύ προχωράς. Ναι. Μόλις φτάσεις κοντά, έτσι, όσο πλησιάζεις πιο κοντά θα μου το χαμηλώνεις. Θα το χαμηλώνουμε. Ναι, θα το χαμηλώνεις. Όταν φτάσεις πολύ κοντά. Θα φτάσουμε στο 8, στο 9 βρε. Ναι, θα το έχεις χαμηλά. Ναι. Γιατί σου λέω, θα κάνει εκεί ο στόχος σου, αν το έχεις ψηλά, δεν σου δείχνει εκεί, θα σου δείχνει πιο κάτω. Και δεν θα σε μπερδέψει. Γιατί λέμε ότι γράφει, έτσι. Γράφει από τα 40 μέτρα περίπου και εδώ. Δεν γράφει στα. Δεν έχουμε πάει ακόμα. Δεν έχει φτάσει εκεί. Ακόμα... Αυτή σου μιλάει για τη συχνότητα που δουλεύεις. Αυτό για να το έχουμε στο υπόψη. Γιατί δεν έχει φτάσει εκεί. Σου είπα στην αρχή ότι αυτό το μηχάνημα δουλεύει με 2 τρόπους. Για μακρινή αναζήτηση και για κοντινή. Ακόμα την κοντινή δεν την έχουμε δει πώς τραβάμε φωτογραφίες. Ακόμα είμαστε πώς κάνουμε την αναζήτηση με το ταλαντωτή. Έτσι το άλλο δεν το έχουμε πιάσει. Ωραία. Λοιπόν, αλλά αυτά που σου είπα θέλω να τα θυμάσαι, να τα έχεις καταλάβει. Γράφω Konami και τα καταλαβαίνω γιατί το έχουμε δει και στο βίντεο. Το έχουμε δει πολλές φορές στο βίντεο. Ναι. Και αυτό σχεδόν το... Απλώς θέλουμε να μας εξηγήσεις εδώ τι γίνεται. Όλα θα τα δούμε. Ναι. Όλα αυτά τώρα... Μα αυτό το κατάλαβες. Ναι. Όλα τα μηχανήματα, όχι αυτό, όλα τα μηχανήματα, έτσι, και δίσκοι και όλα.
δουλεύουν καλά κάτω από κάποιες συνθήκες. Έτσι. Δηλαδή, άμα πας, ας πούμε, τώρα και έχει βρέξει καρυκλοπόδαρα και πας να ψάχνεις, θα βρεις. Δεν νομίζω ότι θα βρεις και πολλά, έτσι, γιατί είναι πλήμπα το χώμα, έχει γίνει αγώγιμο από την υγρασία και όπου πας θα σου δείχνει δουλειά. Δεν μπορούμε να την αποβάλουμε. Όχι, θα περιμένει να στεγνώσει το χώμα, έτσι, αυτό σου είναι συνθήκες και εσύ πάντα θα κοιτάς εδώ πέρα τις μπάρες σου να είσαι μέσα στα όρια που δουλεύει σωστά το μηχάνημα. Δηλαδή, τα βασικά είναι, που θα προσέχεις είναι η υγρασία σου. Η υγρασία δεν πρέπει να είναι πάρα πολύ. Έτσι, έτσι. Λοιπόν, θα προσέχεις τη θερμοκρασία σου, γιατί πάλι μπορείς να ψάξεις 40 βαθμούς, έτσι, 42 ξέρω εγώ, και θα προσέξεις και λίγο και την ηλιοφάνεια. Τα ηλιοφάνεια τα δούμε όταν φτάσουμε στις φωτογραφίες. Αλλά βασικά θέλω τώρα να θυμάσαι τη θερμοκρασία και την υγρασία. Ποια από τις κάρτες? Στις γράφει εδώ στο πλάι, άμα λες, λέει temp που είναι το κόκκινο, θερμοκρασία. Θερμοκρασία είναι. Έτσι, και από κάτω που είναι το πράσινο λέει humidity, που είναι η υγρασία σου. Λέει 40%, μια χαρά δουλεύει. Τώρα είσαι άψογα. Το πρώτο τι είναι? Είναι η φωτεινότητα, αλλά η φωτεινότητα έχει σχέση με τις φωτογραφίες. Θα το δούμε, δηλαδή όταν πας κοντά. Δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ. Όχι, αυτά τα δύο όμως τα κάτω σε ενδιαφέρουν και όταν κάνεις και με το αποστατικό. Και με το αποστατικό. Ναι. Όταν πας στη φωτογραφία και τα τρία σε ενδιαφέρουν. Ναι. Έτσι. Αλλά στο αποστάσιο θα θυμάσαι στα δύο θα δίνει σημασία. Θερμοκρασία είναι κόκκινη μπάρα. Όσο που πρέπει να πηγαίνεις. Κοίταξε, όσο να φτάσεις στην άκρη, εδώ είσαι μέσα. Μπορείς να δουλέψεις καλά. Ωραία. Έτσι. Αν την ξεπεράσει, τι γίνεται? Άμα φτάσει στα όρια εδώ πέρα στο τέτοιο, άστο. Να πέσει. Τι θα σου βγάλει? Τίποτα. Θα σου λέει απλώς ότι είσαι εκτός ορίου. Τώρα από εκεί και πέρα, αν είσαι τυχερός, πάει. Αλλά το μηχάνημα σε αυτές τις συνθήκες δεν αποδίδει τα μέγιστα. Έτσι. Λοιπόν, θα ξέρεις. Καλές ώρες για αναζήτηση με τον τρόπο που σου έδειξα είναι καλύτερα είναι οι πρωινές ώρες και οι απογευματινές ώρες το βραδάκι. Δηλαδή όταν δεν έχεις το μεσημέρι, ας πούμε, δεν είναι καλή ώρα για τέτοιο ψάξιμο. Έτσι, είναι πάρα πολύ δυνατός ο ήλιος. Πέφτει πάρα πολύ δυνατά στη γη, δηλαδή ζενήθια γωνία των ακτίνων, δηλαδή που είναι η γωνία που πέφτουν οι ακτίνες στη γη, είναι πολύ μικρή. Καλύτερα είναι να τα αποφεύγεις και να πηγαίνεις το πρωί το βραδάκι. Και θα αποφεύγεις όταν έχει πολύ υγρασία. Δηλαδή μετά από βροχή, συννεφιές έτσι παράξενες και τα λοιπά, που το χώμα κάτω το πιάνεις και είναι μουσκεμα. Έτσι. Εκεί πέρα το χώμα γίνεται αγώγιμο, δεν μπορεί να βγάλεις άκρη. Οπότε μάλλον θα αρέσει καλή. Ναι. Συμβάλτο μέσα αποκλείεται να το βγάλει. Συμβάλτο. Αυτό μόνο όταν είναι από μακριά θα το βρεις. Ναι. Δηλαδή θα πας μακριά, θα πάρεις μια γραμμή σου έτσι να δεις που σου δείχνει, σε βάλτο, σε λίμνη, σε θάλασσα. Ναι. Και θα πας από την άλλη μεριά, θα ξαναπάρεις μια μέτρηση και θα δεις οι δύο γραμμές σου που συγκλίνουν μέσα στο βάλτο. Αλλά άμα πας κοντά με το μηχάνημα και έχεις όσο πολύ νερό, θα σου δείχνει που ξεκινάει ο βάλτος και που τελειώνει. Δηλαδή που ξεκινάει το νερό και που τελειώνει. Αλλά από μακριά θα σου δώσει αρκετά καλή προσέγγιση που είναι το στόχος. Έτσι. Έχεις μου έχω φτάσει κοντά. Έτσι. Λοιπόν. Τώρα, άμα έχεις φτάσει κοντά, μπορείς να χρησιμοποιήσεις και τις άλλες λειτουργίες του μηχανήματος. Έτσι. Που είναι να σου τραβήξει μια φωτογραφία από το χώμα να δεις τι παίζει. Αλλά αυτό είναι πιο όταν πιάσουμε κοντά. Ναι, δηλαδή μην είσαι τώρα εσύ και είναι το βουνό απέναντι και αρχίζεις και τραβάς. Θέλουμε 40 μέτρα. Ναι, το μέγιστο είναι 40 μέτρα. Έτσι. Που μπορεί ας πούμε, να σου βγάλει μια αυτική όσο πιο κοντά, τόσο πιο καλά. Την απόσταση λέει εδώ πέρα. 1 και 20. Ναι, έχει εδώ ένα μάτι μπροστά. Τώρα πού είναι αυτό εδώ, το κάτω. Το μάξι είναι 40 με 50 μέτρα. Λέιζερ. Ναι. Στο 40 και να είμαστε μέσα. Μετράει τίποτα στην απόσταση από το στόχο. Κοίτα να δεις, άμα το γυρίσω, τη βλέπεις την απόσταση που αλλάζει. Τη βλέπεις. Τώρα μου πήγε 2,43, 2,5 μέτρα, χτύπα εκεί πέρα στη γωνία. Εδώ άμα το γυρίσω... Έλα ρε μας τώρα. Νίκο, θα σπάσουν οι κεραίες, Νίκο, σήκω το. Ναι, εντάξει. Το είδες με την απόσταση. Μέχρι από τη στιγμή που πας στα 40 μέτρα, μπορείς να τραβήξεις και φωτογραφία, να δεις τι γίνεται.
Μάξιμο το 50. Δεν θα ξεπερνάς ποτέ το 50. Λέμε 40 για να είμαστε μέσα στα όρια του πλαίσια. Για να είσαι στα πλαίσια, έτσι. Γιατί κατασκευαστικά είναι μέχρι έως 50 το ανώτερο. Οπότε λέμε για να μην χάσουμε σκανάρισμα να υπολογίζουμε 40. Ναι. Να έχουμε τη δικλείδα ασφαλείας. Ναι, το έχουμε εδώ πέρα. Ωραία. Λοιπόν, εντάξει μέχρι εδώ. Ναι. Λοιπόν, είπες λέιζερ, από πού το ανοίγουμε το λέιζερ? Εντάξει, το λέω στα δείξω ρε Μάρκο, από το λέιζερ. Λοιπόν, τώρα πώς θα τραβήξω τη φωτογραφία. Πήρα ενδείξεις, πλησίασα στο στόχο, είμαι κοντά, έτσι. Κοιτάζω εδώ, είμαι μέσα, είμαι ξέρω 30 μέτρα, 35, έτσι. Αυτόνο. Λοιπόν, τι γίνεται. Έχω υπολογίσει περίπου ότι κάπου εκεί πέρα είναι η περιοχή μου. Εντάξει. Λοιπόν, κοίταξε, το λέιζερ, αν το πατήσεις, σε βοηθάει να δεις που θα τραβήξω τη φωτογραφία. Το βλέπεις. Αφού λοιπόν πρώτο μέρος, πατάω αυτό εδώ πέρα. Το κέντρο είναι το λέιζερ. Το κέντρο είναι το λέιζερ. Σημαδεύσει εκεί την περιοχή και καλά. Να ξέρεις ότι στο κέντρο είσαι εδώ. Αλλά θα το δεις και μέσα στο μηχάνημα. Λοιπόν, πρώτα θα πατήσουμε αυτό. Έτσι. Ναι, μόνο αυτό πατάς, δεν κάνεις τίποτα άλλο. Σημαδεύσεις με το λέιζερ. Θα σημαδεύσεις με το λέιζερ για να ξέρεις πού είναι το κέντρο. Μόλις δεν δεις ότι είναι το μέρος που θέλεις, πατάς αυτό. Μόλις το πατήσω, βλέπεις τώρα είναι αναμένο, είναι πράσινο το διακόπτη. Μόλις το πατήσω, σβήνει για λίγο. Εκεί την ώρα είναι που δουλεύει και σκανάρει την περιοχή και μαζεύει τα στοιχεία και μόλις τελειώσει, γίνεται πάλι πράσινο. Έτσι όσο είναι σβηστό, εκείνη την ώρα δουλεύει. Καλό είναι να μην το κουνάς, γιατί σκανάρει αυτό. Μαζεύει... Μην κουνάς αυτό, Όσο είναι σβηστό, το πατάω, σβήνει, το βλέπεις, που θα πει δουλεύω. Πάω το βαστά σταθερά το μηχανικό. Σκανά, το κρατάς εκεί. Εντάξει, αλλά βασικά σταθερά, να μην παίζει. Μόλις ξανανάψει, έχει τελειώσει, είναι έτοιμο για την επόμενη φωτογραφία. Και σου φέρνει εδώ πέρα την εικόνα. Ωραία. Στο PC σου δείχνει την εικόνα, έτσι. Λοιπόν, να δούμε λίγο την εικόνα που τραβήξαμε. Ναι, για να το καταλάβει. Εδώ είναι το μυστικό. Λοιπόν, μου τράβηξε εδώ πέρα μια εικόνα. Έχει θερμά και ψυχρά σημεία. Θα τα δούμε στη συνέχεια. Αυτά που είναι πιο θερμά με πάνε συνήθως προς το κόκκινο, αυτά είναι πιο ψυχρά με πάνε συνήθως προς το μπλε. Τα θερμά είναι τα μέταλλα. Έτσι. Τα μπλε φαντάσου είναι άλλα πράγματα, νερά, είναι κρύα πράγματα. Έτσι, δηλαδή είναι τα θερμά, τα ψυχρά και τα ουδέτερα. Όσο πάμε στα μέταλλα έχουμε τα θερμά, όσο πάμε κενά, υγρά τα πηγαίνουμε προς το μπλε και είναι και κάποια που είναι ουδέτερα. Ας πούμε το ξύλο όπου και να το βάζεις πρέπει να το πιάνεις, δεν πρόκειται να το πιάσεις. Το κενό να το βρεις, αυτό δεν το βρεις. Αλλά αυτά που είναι ουδέτερα στη θερμοκρασία, όπως είναι ας πούμε το ξύλο, δεν θα σε επηρεάσουν εδώ στη μέτρηση. Εδώ λοιπόν τώρα σου έφερε μια πρόχειρη εικόνα, έτσι. Και εδώ πέρα μπορείς να πας να σημειώσεις κάποια πράγματα. Δηλαδή την ώρα που δουλεύεις, ότι πήγα στον παλιό το μήλο, που ήμουν εδώ στον παλιό το μήλο. Ναι, καταχώρηση, γιατί μετά δεν θα τα βρεις. Έτσι τι ήταν αυτό, το πηγάδι, το παλιό το εκκλησάκι, ξέρω. Δηλαδή εκεί πατάς τάκ και γράφεις ό,τι θες. Ναι, γιατί τι γίνεται. Αυτά εδώ πέρα, ό,τι φωτογραφίες τραβήξουμε, δεν χάνονται, αποθηκεύονται. Αυτός εδώ πέρα έχει φτιάξει και σου έχει φτιάξει εδώ πέρα ένα αρχείο που σου έχει όλες τις φωτογραφίες, ό,τι δουλειά έκανες την ημέρα. Και όταν πας στο σπίτι θα κάτσεις με ηρεμία εσύ και θα κάτσεις να τις μελετήσεις. Κατάλαβες. Πας λοιπόν, ας πούμε αυτή εδώ πέρα είναι η τελευταία που τραβήξαμε. Πιο φρέσκες, έτσι. Σου έχει εδώ πέρα τον αριθμό, τον νέο αριθμό επισκόπησης. Ημερομηνία, ώρα σου έρχονται αυτόματα. Αν έχεις βάλει και το GPS εδώ πέρα, τώρα δεν το βγάζει γιατί εδώ πέρα δεν έχουμε κάλυψη. Αν ήσουν έξω τώρα, εδώ πέρα θα σου βάλει και τις συντεταγμένες κτλ. Εδώ πέρα είναι η τοποθεσία που έχεις βάλει από πριν για ευκολία, για να θυμάσαι τι έχει. Και εδώ πέρα πας και του βάζεις ό,τι θες εσύ. Όνομα σημείο, οτιδήποτε. Ναι, σχόλια, αυτά με ποιο πήγα, τι έκανα. Κάτσε 2 λεπτά. Ένα φάκελο με λίγα λόγια. Ναι, έχεις το φάκελο. Έτσι, σχόλια εδώ πέρα τα πάντα, μπορείς και φωτογραφία του σημείου άμα θες να βάλεις. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε, εδώ πέρα που λέει επισκοπήσεις, να δούμε τώρα τη δουλειά, πώς φαίνεται. Λοιπόν, πρόσεξε να δεις. Το μηχάνημα... Στις επισκοπήσεις γράψεις τα και να θυμόμαστε. Ναι. Θα το δούμε. Το μηχάνημα ουσιαστικά τι μαζεύει, νούμερα μαζεύει. Δηλαδή ψάχνει τώρα μια περιοχή και σε κάθε περιοχή πάει και μαζεύει θερμοκρασίες. Αυτά είναι νούμερα.
Τα νούμερα δεν είναι ευρέως αντιληπτά. Δηλαδή, άμα κάτσεις τώρα και σου δίνεις ένα πίνακα που έχει 100 νούμερα οριζόντια και 200 νούμερα κάτω, δεν πρόκειται να πότε να βγάλεις άκρη. Άρα, για να στα κάνει να καταλάβεις τι αντιπροσωπεύουν στα νούμερα, στα δείχνει με διαγράμματα. Λοιπόν, τα διαγράμματα εδώ τα χωρίζει σε δύο κατηγορίες. Τα χωρίζει τρισδιάστατα και σε δυσδιάστατα. Και τα δύο παίζουν. Έτσι. Ναι. Άλλοι καταλαβαίνουν καλύτερα τα 3D, άλλοι τα 2D. Εσύ θα δεις τώρα τι είναι αυτά που σε βολεύει. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα. Πάμε να δούμε λίγο τα 3D. Που είναι τα τρισδιάστατα. Λοιπόν, να το. Λοιπόν, εδώ τώρα είναι μια φωτογραφία τυχαία, ας πούμε, που τραβήξαμε εδώ, ας πούμε, για... Δηλαδή αν ήταν κάτω πάλι έτσι την έβγαζε όμως. Ναι, ναι. Okay. Εδώ πέρα λοιπόν μας έβγαλε αυτά εδώ πέρα που είναι με μπλε. Έτσι. Λέμε είναι νερά, είναι οτιδήποτε. Αυτά είναι, είπαμε, είναι πράγματα που αντιπροσωπεύουν χαμηλότερη θερμοκρασίες. Τι έχει μια τάση με χαμηλότερες θερμοκρασίες, έχει το κενό. Έχεις μπει σε σπηλιά, πάντα είναι πιο κρύα, δεν είναι από την απ' έξω. Α, και το κενό μπλε θα το βγάλει. Ναι, έχεις πιάσει νερό, ας πούμε, από πηγή, πάντα δεν βγαίνει πιο κρύο. Ναι. Έτσι, άρα λοιπόν αυτά έχουν μια τάση να πηγαίνουν προς το κρύο. Αυτά λοιπόν θα τα βλέπουμε στα μπλε. Και εδώ πέρα έχεις αυτά που έχουν την τάση να πηγαίνουν σε ψηλότερες θερμοκρασίες. Αυτό το χωρίζει τώρα έτσι πως την έπιασε ή έτσι θα τα βγάζει? Έτσι είναι όπως το βλέπει το μηχάνημα. Απλώς το κέντρο εδώ ήταν εκεί που χτύπησε το λέιζερ. Κατάλαβα. Δηλαδή το λέιζερ, ας πούμε, χτύπησε κάπου εδώ. Κάπου στη μέση, ναι. Θα το δεις και πιο σε άλλο διάγραμμα. Θα το δούμε σε άλλο διάγραμμα. Έτσι. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν είναι τα σώματα που έχουν την τάση να πηγαίνουν πιο ψηλή θερμοκρασία. Πας, ας πούμε, στο λέω απλά τώρα, αλλά πας ας πούμε τώρα σε ένα χωράφι και έχει ένα σύντρο και το πιάνεις, δεν καίει. Ναι. Το καλοκαίρι. Ναι. Δεν είναι πιο ζεστό από ότι είναι στο τέτοιο. Αυτό επειδή έχει μεγαλύτερη θερμοκρασία, η κάμερα θα στο δείξει κόκκινο. Τα μέταλλα λοιπόν έχουν την τάση προς το κόκκινο, τα ψυχρά έχουν την τάση προς το μπλε. Αυτά εδώ πέρα που είναι πράσινα, αυτά κατά κανόνα είναι αυτά που είναι στο μέσο όρο της θερμοκρασίας του περιβάλλοντος. Τα κίτρινα μπορεί να σουν, ξέρω εγώ, περισσότερο τίποτα βράχοι που έχουν ζεσταθεί, ξέρω, και τέτοια πράγματα. Ναι, αλλά και κάτι άλλο όμως. Όταν βάζουμε εδώ πέρα μία συχνότητα για χαλκό, μπορεί να μας βγάλει και βράχο, ζεστό? Όχι, πρόσεξε. Περίμενετε. Αυτά που είπαμε για τις συχνότητες παίζουν για τον πρώτο τρόπο λειτουργίας που είπαμε, που είναι όταν ψάχνουμε μακριά. Όχι για την καταγραφή. Πάμε, πρόσεξε, στην καταγραφή εκεί πέρα δεν παίζει ρόλο. Δεν παίζει ρόλο. Όχι. Τα βγάζει όλα, γιατί υποτίθεται πας σε ένα σημείο που έχεις βρει το χρυσό και κάνεις σκανάρισμα. Ναι, αλλά πρέπει να τον βγάλει. Δεν πρέπει για να τον βγάλει εδώ πέρα μέσα. Δεν θα μας βγάλει όλα αυτά τα. Τώρα θα θα σου βγάλει ότι πιάσει την ώρα που θα σκανάρισεις στο σημείο. Εσύ. Όχι, δεν το βγάλει. Περίμενε. Πας, είπαμε με τον πρώτο τρόπο που είναι η αναζήτηση με την κεραία, που ψάχνουμε συχνότητα. Τι το έχουμε πει ότι ψάχνουμε, το έχουμε πει ότι ψάχνουμε χαλκό. Έτσι. Πάμε λοιπόν, ξεκινάμε. Μου δείχνει κατά εκεί. Τραβάω εγώ κατά εκεί. Ναι. Πώς θα πάω κατά εκεί? Ή θα πάω κυκλικά και θα κάνω ένα σπιράλ που θα πηγαίνω προς το κέντρο για να πάω κοντά για να μην φύγω, ή θα το πιάσω από δύο μεριές, θα βρω που είναι, θα ακολουθήσω την πορεία και θα φτάσω κάπου που είμαι κοντά. Λοιπόν, όσο προχωράω, το μηχάνημα θα μου δείχνει ότι είμαι σε αυτή την πορεία. Κάποια στιγμή που θα μου γυρίσει κεραία ανάποδα θα κάνω πίσω. Θα κάνω λοιπόν πίσω κάποια μέτρα, πάω 10 μέτρα πίσω και θα πω μετά στο άλλο το τρόπο λειτουργίας που θα το τραβήξω μια φωτογραφία να δω τι παίζει. Πατάω το κουμπί. Μου σκανάρει αυτός, μου βγάζει μια φωτογραφία. Και τι μου να μου δείξει εκεί πέρα που είναι το μέταλλο που έχω αναζητήσει, ο χαλκός, γιατί ήδη έχω ψάξει ας πούμε για χαλκό. Μπορεί να σου βγάλει θα μου πει εδώ είναι τα μέταλλα. Και θα σου βγάλει το μπλε, αν είναι. Όχι, αυτό θα το πάρεις από ανίγνες. Αυτό το πάρεις από ανίγνες. Άρα λοιπόν ο καλός αυτός που ψάχνει κάνει συνδυασμού στο μυαλό του για να βρει το. Για να βρει το στόχο. Εγώ σου είπα μετά τους συνδυασμούς. Εκεί πέρα όταν φτάσουμε ότι θα το βγάλει ένα μπλε, η κουκκίδα αυτή μπλε, και θα έχει και ένα μέταλλο μέσα κόκκινο. Μπορεί να το έχει και από την έξω μεριά. Πώς δεν μπορεί? Άμα είναι απ' έξω. Όχι, αν είναι μέσα στο τάφο τώρα. Κοίταξε, εξαρτάται από ποια μερά είναι το σκάνερα. Άμα πάω και το σκανάρω από το πλάι θα φαίνεται απ' έξω στη φωτογραφία. Άμα πάω και το σκανάρω από εδώ θα φαίνεται μέσα. Από ποια γωνία λήψη θα το πάρεις? Η γωνία. Αυτό σκανάρει 730 σημεία ταυτόχρονα. Ανάλογα τη γωνία κλίση που θα δώσει θα βγάλει και το μέταλλο. Εσύ, από σένα εξαρτάται πώς θα σκανάρεις και πώς θα τα βλέπεις. Αν δεν πάει η κεραία
το λέιζερ Φερρυπίν, απάνε εκεί πέρα που θέλεις, δεν μπορεί να ξέρει. Δεν θα το γράψεις κανονικά. Όχι. Μην τον μπερδεύεις. Όχι, πες μου γιατί. Η γωνία λήψης που θα πάρεις με το μηχάνημα, από ποια μεριά να το πάρεις από το πλάι, αν το πάρεις μπροστά. Ναι. Ναι. Αυτό λέω. Εγώ. Ναι. Όταν είναι στο χώμα στα 3 μέτρα, αναγκαστικά θα πάει εκεί κάτω. Σωστά. Έτσι. Αν εσύ το έχεις όρθιο, θα το γράψεις αυτό? Όχι. Πρέπει να το δώσεις κατεύθυνση. Κατάλαβες, πρέπει να το πιάσεις, λέω. Αν το φέρεις εδώ και το αντικείμενο και το πράγμα εκεί πέρα, δεν το γράψεις. Κοίταξε, αυτό έτσι ως σκανάρει κάποια τετραγωνικά. Μπορεί να το πάρει μέσα, Μπορεί να το πάρει. Πόσα τετραγωνικά, 30 μοίρες. Από την απόσταση. Ανοίγει. Τετραγωνικά σου δείξω πως θα υπολογίζει το μηχάνημα μόνο του, σε άλλη οθόνη. Ναι. Δεν πήγαμε ακόμα σε εκεί. Ωραία. Σου λέει, δεν είναι που χτυπήσει μόνο το λέιζερ, υπάρχει και ένας περιβάλλοντας χώρος γύρω. Ναι, δεν μπορεί να πιάσει κανένα μέτρο γύρω. Πολύ περισσότερο, αν είσαι σε απόσταση. Δουλεύω. Ναι. Κάνω ό,τι θέλω. Το γυρνάω, να το δω πως θέλω. Έτσι. Τι μου δείχνει το διάγραμμα, εδώ, το τρισδιάστατο. Αυτές εδώ είναι θερμοκρασίες. Πρέπει στο πλάι που βγάζει θερμοκρασίες. Από 25 έως 35, ξέρω εγώ, που είναι οι θερμοκρασίες που παίζουν εδώ μέσα. Έτσι. Και εδώ πέρα από κάτω είναι το σημείο. Οπότε εδώ πέρα μου δείχνει ποια είναι τα ψυχρά και τα πιο θερμά σημεία. Κοίταξε, όπως τραβήξαμε τη φωτογραφία, σου βγάλει τα ψυχρά από εδώ. Και τα θερμά σημεία από εκεί που είναι πιο ζεστό. Εδώ πέρα στο βγάλε. Έτσι, σου λέει εδώ πέρα είναι τα θερμά σημεία στον χώρο. Και όσο πάμε προς τα εδώ είναι τα ψυχρά. Εδώ. Όπου δεις μεγάλα που πάνε προς τα πάνω είναι τα θερμά σημεία. Έτσι, άρα εκεί πέρα πάει το μυαλό στα μέταλλα. Και όπου δεις τέτοια σημεία, έτσι, πάμε τώρα προς τα κάτω. Λοιπόν, κοίταξε, έχουμε και κάποιες άλλες επιλογές εδώ. Είναι λίγο πιο μπροστά, απλώς θα σας πω, εδώ πέρα τι γίνεται. Η κάμερα σου μαζεύει, είπαμε, σημεία, σκανάρει το χώρο, έτσι, μαζεύει θερμοκρασίες, πάει εκεί πέρα, τις επεξεργάζεται και σας δείχνει έτσι. Για να τις επεξεργαστεί υπάρχει ένα μαθηματικό μοντέλο από πίσω, που πάει και κάνει, ας πούμε, τους υπολογισμούς. Το σύστημα έχει 3 μοντέλα εδώ. Το ένα είναι το στάνταρ που είναι αυτό εδώ πέρα. Αλλά άμα δουλέψεις και τα άλλα δύο που λέει εδώ πέρα μοντέλο, σε αυτή εδώ πέρα την επιλογή, πες ότι το θέλω να το δω με αυτό το μοντέλο. Έτσι. Εδώ μπορεί να σου βρει μικροδιαφορές που δεν τις έβλεπες μετά άλλο. Βλέπεις εδώ. Εδώ σου κάνει πιο έντονα αυτά που έχουν τη χαμηλή θερμοκρασία. Ενώ το άλλο δεν θα έχει δείξει τόσο πολύ. Έτσι. Και εδώ πέρα σου κάνει πιο έντονα τα ζεστά. Άμα πας στο άλλο μοντέλο πάλι, το τελευταίο, και αυτό θα σου δείξει τα ίδια δεδομένα, αλλά τα έχει επεξεργαστεί με άλλο αργόριθμο, έτσι, και θα σου βγάλει, ας πούμε, κάποιες μικροδιαφορές. Εδώ πέρα δεν σου βγάλει τόσο πολύ τα ζεστά. Ναι, γιατί είναι πολύ κοντά στο μέσο όρο. Δεν ήταν καμιά τρελή θερμοκρασία να έχει μια μεγάλη διαφορά. Αυτό είναι να τα κοιτάς όλα, λες καλύτερα σε μια. Κοίταξε, εσύ θα δουλέψεις στην αρχή μέχρι να το καταλάβεις με τα default, δηλαδή στο μοντέλο που θα μου το βάλεις που στο έδειξα. Απλώς ενημερωτικά σου λέω ότι υπάρχουν άλλα 2. Όταν αποκτήσεις την εμπειρία με τον καιρό, θα τα ψάχνεις και με τα 3. Να, ακριβώς. Έτσι, εδώ πέρα τώρα σου είπε ότι, φίλε, εδώ πέρα δεν υπάρχει τίποτα, γιατί αυτό εδώ πέρα στο καθάρισα. Ναι, στο καθάρισα. Δεν είχε ενδιαφέρον. Όπως και αυτό εδώ πέρα, έτσι μικρό. Το άλλο όμως που είναι λίγο πιο ευαίσθητο, σου εμφάνισε τις διαφορές. Άρα έχεις και τα 3. Και τα 3 είναι καλά εργαλεία. Ωραία, έτσι. Ναι. Είναι καλά εργαλεία εφόσον βάζεις να τα δουλεύεις. Αν δεν ξέρεις να τα δουλεύεις, δεν είναι καλά εργαλεία. Κοίτα, τώρα βοηθάει πολύ το τρίτο μοντέλο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Αυτά είδαμε λίγο τα 3D. Λοιπόν, το από κάτω είναι τώρα το 2D. Ας το εξηγήσω και αυτό. Λοιπόν, τα ίδια δεδομένα παίρνεις τώρα, την ίδια πληροφορία μάλλον, απλώς αντί να τη δεις σαν 3D, τη βλέπεις σαν 2D. Ναι. Σε 2 διαστάσεις. Έχεις δει πως δουλεύουν οι χάρτες που είχαμε στο δημοτικό? Πώς είχανε τα βουνά? Είχανε, για να σου εμφανίσει ότι είχαν γύρω-γύρω καμπύλες. Ήταν οι ισοϊψείς, και οι ισοβαθείς καμπύλες. Σου βγάζει το τέτοιο. Κόκκινο, εδώ είναι κίτρινο και εδώ είναι τα μπλε. Τι είναι ισοϊψείς καμπύλη?
Η ισοϊψής καμπύλη σου κάνει ένα περίγραμμα εκεί πέρα που είναι ακριβώς ίδιο το υψόμετρο. Άρα όπου είσαι πάνω σε αυτή την καμπύλη είσαι στο ίδιο υψόμετρο. Όπως σου βάλει άλλη. Έτσι. Και τι άλλο είχε ο χάρτης. Κάπου ήταν πυκνές και κάπου ήταν αραιές. Όταν ήταν πυκνές, εκεί πέρα το υψόμετρο αυξάνει απότομα. Όπου δεν ήταν πυκνές, οι γραμμές εκεί πέρα δεν αυξάνει πολύ, αυξάνει λίγο. Άρα το πολύ κοντά θα πει ότι αυξάνει απότομα. Ακριβώς το ίδιο πράγμα είναι και εδώ. Απλώς εδώ πέρα δεν έχουμε υψόμετρα, έχουμε θερμοκρασίες. Αλλά απεικονίζουμε το ίδιο πράγμα. Όπου εδώ πέρα βλέπεις αυτήν εδώ πέρα την καμπύλη, εδώ πέρα γύρω-γύρω επικρατούν οι ίδιες θερμοκρασίες. Και εδώ και εδώ και εδώ και στα μπλε και στα κόκκινα και στα τέτοια. Εδώ πέρα τώρα που έχουμε ξεφύγει και έχουμε πάει σε πιο ψηλές θερμοκρασίες αλλάζουν χρώμα. Εδώ πέρα που είναι το κίτρινο είναι πιο πολύ ψηλή θερμοκρασία από το πράσινο. Εδώ πέρα που πήγαμε στο πορτοκαλί, στο κόκκινο έχουν ξεφύγει και πάνε λίγο πιο ψηλά. Έτσι, εδώ πέρα λοιπόν σου δείχνει τα χαμηλά σου, έτσι, τις χαμηλές θερμοκρασίες σαν μπλε κυκλάκια. Εδώ πέρα βλέπεις που είναι η μία δίπλα στην άλλη. Εδώ πέρα είναι στο 3D που σου κάνει αυτή την κοιλιά προς τα κάτω απότομα. Ναι. Τα θερμά σου σημεία τώρα είναι αυτά εδώ πέρα. Ωραία, εντάξει. Ωραία. Το πήρες μια εικόνα. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Μου φαίνεται το καλύτερο όμως είναι να το έχουμε στο 3D. Που λέει φασματομετρία IR που είναι το τελευταίο. Πάμε πάλι σε αυτήν εδώ. Και πάμε εδώ. Λοιπόν. Εδώ τώρα σου έχει όλη την πληροφορία μαζεμένη. Έτσι, λοιπόν, σου έχει χωρίσει σε τετραγωνάκια εδώ πέρα. Εδώ πέρα λοιπόν δεν κάνεις παρεμβολή για να βρεις σε διάμεσες τιμές. Είναι ακριβώς όπως τα βλέπεις με την κάμερα. Τα ψυχρά σου σημεία και τα θερμά σου σημεία. Από κάτω είναι η κλίμακα. Αυτό είναι ένα βασικό να το καταλάβεις. Εδώ δηλαδή θέλω λίγο την προσοχή σου. Η κλίμακα σε αυτά τα μηχανήματα δεν είναι σταθερή. Δηλαδή δεν σου λέει εδώ πέρα από μείον 10 έως 30. Εδώ πέρα η κλίμακα είναι ανάλογη πάντα με τις θερμοκρασίες που έχουμε διαβάσει στο χώρο. Ναι. Δεν ξέρω αν κατάλαβες σου λέω. Ναι, αλλά αυτό σε τι βοηθάει? Βοηθάει γιατί αν ήταν σταθερή η κλίμακα ποτέ δεν θα βλέπεις τις διαφορές. Δεν θα ήταν εμφανής. Δηλαδή σε μια κλίμακα από 10 έως 40, αν σου βγάλει 2 βαθμούς θερμοκρασία διαφορά σε ένα σημείο, πώς θα το καταλάβεις εσύ? Ναι. Δηλαδή το πράσινο, το λαχανί να σου γίνει ακόμα ένας τόνος πιο λαχανί πράσινο, δεν θα καταλάβεις διαφορά. Άρα ο μόνος τρόπος για να μπορέσεις εσύ να καταλάβεις ας πούμε τη διαφορά σε τόσο μικρή κλίμακα είναι η κλίμακά σου να ξεκινάει από τη μικρότερη θερμοκρασία που διάβασα και να πηγαίνει στη μεγαλύτερη. Εδώ πέρα τώρα μέσα στο δωμάτιο πήγαμε από 25 έως 28, δηλαδή πήγαμε περίπου 3 βαθμούς διαφορά. Ναι. Έτσι. Αλλά άμα πας εσύ έξω, θα είναι μεγαλύτερη. Ναι, εννοείται ότι δεν θα έχεις αυτή την κλίμακα εδώ πέρα, θα έχεις τελείως διαφορετική κλίμακα. Άρα το χρώμα σου εξαρτάται βάσει της κλίμακας που έχουμε διαβάσει. Καταλάβες τι εννοώ, ότι η κλίμακα σου είναι απολύτικη και είναι σχετική, πάντα. Όπου πας σου βγάζει στο... Όταν σκανάρουμε ένα έδαφος. Να σου δείξει λίγο και τα φίλτρα, να δείξει και τα φίλτρα. Ναι, όλα θα δούμε. Ναι, τα φίλτρα θα δούμε. Όταν σκανάρεις εδώ πέρα το έδαφος, έτσι, και έχει από πάνω μέταλλα τα οποία αν η θερμοκρασία είναι 28 έξω, εκείνο το επιφανειακό μπορεί να στο βγάλει 20. Ναι, όχι δεν στο βγάλει 20. Λέω τώρα εγώ, πόσο. Θα στο βγάλει περίπου 2 βαθμούς παραπάνω από τη μέση θερμοκρασία του περιβάλλοντος. Και άμα είναι 28 έξω θα είναι 32, ξέρω εγώ. Αυτό θα βγάλει 32. Αυτό που θα είναι μέσα στη σπηλιά. Κατάλαβα τι λες για τον όρο εδώ πέρα. Το επιφανειακό θα σου βγάλει πιο... Ναι, πώς θα σου βγάλει. Και θα σου σκανάρει και αυτό που είναι στα 2 μέτρα βάθος. Γιατί αυτό είναι, γιατί αφορά θερμοκρασία. Ναι, θα σου βγάλει. Από πού θα καταλάβεις ότι αυτό είναι στους 30 πόντους και αυτό είναι στα 2 μέτρα. Κοίταξε, κάνει κάποιους υπολογισμούς εδώ, μόνος του αυτός. Κάνει κάποιους υπολογισμούς από τις διαφορές με ένα πολύπλοκο έργο τέλος πάντων και καταλήγει σε ένα βάθος. Από τα στοιχεία που έχει συλλέξει. Τα σημεία που έχει μαζέψει γύρω-γύρω. Ναι, εγώ ρώτησα ότι αυτό είναι στους 30 πόντους. Θα έχεις μεγαλύτερη διαφορά θερμοκρασίας. Θα το δεις αυτό. Είναι και τα 2 κόκκινα. Είναι και τα 2 κόκκινα. Και αυτό είναι στους 30 πόντους, επιφανειακά που λέμε σκουπίδια, να φύγουν έτσι. Εμείς όμως ζητάμε το τρίμετρο. Όταν έχει σκουπίδια από πάνω
Θα σου βγάλει το τρίμετρο από κάτω. Θα στο βγάλει, απλώς αυτό θα στο βγάλει, αυτό που είναι επιφανειακό πολύ, θα στο βγάλει κάπως έτσι. Έτσι. Ναι. Θα είναι πιο έντονο, αλλά θα είναι πιο μικρή επιφάνεια. Γιατί είναι σκουπίδι, δεν είναι επιφάνεια. Οπότε θα πιάσει ένα νταμάκι δηλαδή. Μπορεί να σου πιάσει ένα νταμάκι, μπορεί να σου πιάσει μισό νταμάκι. Θα είναι κάτι πάρα πολύ μικρό. Δεν θα μετρήσει το ένα για το άλλο, θα τα μετρήσει. Θα μετρήσει όλα, αλλά το άλλο θα στο βγάλει 2-3 νταμάκια μαζεμένα. Γιατί είναι κάτι που είναι μεγάλο και είναι μαζεμένο μαζί. Είναι μεγάλο και είναι ένα πράγμα τέτοιο, να σου δείξει 2 νταμάκια, 3. Τα αντινεκεδάκια θα τα δείξει. Δεν μπορεί να τα δείξει. Θα τα δείξει, αλλά μπορεί να τα αφαιρέσει μετά με τα φίλτρα. Και θα είναι μικρά αντικείμενα. Α, υπάρχουν φίλτρα. Ναι, πώς δεν υπάρχουν. Τα φίλτρα είναι αυτό μετά. Όχι, δεν λες εσύ από κάτω σε θερμοκρασία να σου ξεκαθαρίσει την εικόνα σιγά σιγά. Αλλά εσύ ψάχνεις για όγκους, ψάχνεις δηλαδή για πράγματα που κατά κανόνα είναι μεγάλα. Είναι τέτοια, είναι αυτά. Αυτά σου χτυπάει αυτό. Τα μικρά από τη μάνα τους αφήγουν. Δηλαδή τα φυσίγγια, αυτές οι μαλακίες, οι πρόκες, κάτι κομματάκια από σειρματόπλεγμα που θα βρει χουριασμένα και τέτοια πάνω. Στα διαβάζει μεν, αλλά δεν θα σου δείξει τώρα όταν σκανάρεις 40 τετραγωνικά. Δεν γίνεται. Δεν θα σου. Θα σου βγάλει όλα τα νομίσματα γύρω-γύρω σαν όγκους τόσο. Θα σου βγάλει νταμάκι. Θα σου βγάλει νταμάκια, 2-3 νταμάκια. Όσο είναι ο όγκος. Είναι πιο ζεστά. Ότι εκεί πέρα είναι πιο ζεστά. Θα φλήξει τα φίλτρα για να καταλάβεις. Ναι, εντάξει. Θα βγάλει αυτά. Μην σταματήσει γι' αυτό. Άμα είναι μαζεμένα έτσι και αυτά είναι. Άμα είναι σκόρπια και αυτά δεν θα σου. Δηλαδή τώρα με αυτό το μηχάνημα να πας τώρα να μαζεύεις λίρες σκόρπιες, δεν θα βρεις τίποτα. Αν βρεις θα το βρεις με αυτό. Με την κεραία, δηλαδή με αναζήτηση. Δεν θα βρεις. Αλλά να πας τώρα και να φωτογραφίσεις και να σου δείξει τώρα ένα νομισματάκι στον κάμπο. Δεν το πεστήνα. Δεν θα στο κάνει. Άμα είναι όμως μαζεμένα σε επιφάνεια όλα μαζί δεν τα χάνεις. Εκεί πέρα, έτσι. Δηλαδή όλα τα μηχανήματα αυτά έτσι δουλεύουν. Λοιπόν, τώρα κοίταξε να δεις τώρα. Το τι ποιότητα είναι η φωτογραφία και πόσο καλά το έχουμε κάνει το πράγμα, είπαμε ότι εξαρτάται και από τις συνθήκες που έχουμε δουλέψει. Έτσι. Είπαμε ποιες συνθήκες δεν ευνοούν. Δεν ευνοούν πολύ ο ήλιος, πολύ ζέστη, πολύ υγρασία. Συνθήκες περιβάλλοντος. Εδώ πέρα είναι τι συνθήκες είχε το περιβάλλον όταν τράβηξε φωτογραφία. 38 βαθμούς, τόση υγρασία, τόση φωτεινότητα. Με αυτές εδώ πέρα τις συνθήκες. Άμα έχεις τις συνθήκες μπορεί να συγκρίνεις. Ξέρεις και μια φωτογραφία με την άλλη. Πας εδώ, σε συνθήκες δειγματοληψίας. Λοιπόν, σε πόση απόσταση, από πόση απόσταση τράβηξες τη φωτογραφία με το IR. Η απόσταση είναι αυτή εδώ είπαμε, το 1,22. Το τραβήξαμε στο 1,2 μέτρα, έτσι. Η γωνία λήψης, που κάνει μόνο του το μηχάνημα, την ξέρει, ήταν 55 μοίρες, γωνία παρατήρηση 3,44, έτσι, άρα το βήμα της μέτρησης το έχει υπολογίσει. Περίμενα. 0,5. Δεν βλέπω ρε φίλε. Βήμα μέτρησης, λες εδώ είναι. Α, βήμα μέτρησης. 0,5. Ναι, αυτό καταλαβαίνεις τι είναι. Κάθε πόσο που αλλάζει κλίμακα στη θερμοκρασία. 0,5 βαθμούς, δηλαδή ένα μισό βαθμό. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα. Πλήθος. Λοιπόν. Ο άξονας Χ. Αυτά είναι που με ρώταγες πριν. Πώς θα υπολογίσει. Λοιπόν, τα έχει υπολογίσει αυτόματα. Το έχει κάνει αυτόματα. Ναι, από αυτές εδώ πέρα τις παραμέτρους. Ωραία. Δηλαδή, την απόσταση, τη γωνία λήψης, το πόσο εύρος είχε ο φακός. Αυτό το πλαίσιο. Και αυτό εδώ πέρα σου έχει βγάλει αυτόματα. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Ο άξονας Χ. Ο άξονας Χ είναι αυτός εδώ, στο λέει κιόλας, οριζόντιος. Οριζόντιος. Ναι, είναι 1,12 μέτρα. Δηλαδή από το σημείο που το πιάσαμε, σου έπιασε 1,2 μέτρα η κάμερα. Δηλαδή όλο αυτό εδώ, από εδώ ως εδώ, είναι 1,2 μέτρα. Ναι. Έτσι. Ο άξονας Ψ που είναι αυτός εδώ, έτσι. 0,84. Άρα ήταν ένα εμβαδό περίπου ένα τετραγωνικό. Το εμβαδόν δηλαδή που σκάναρε, από εδώ είναι ένα τετραγωνικό. Ναι, είναι. Περίπου. Έτσι, εμβαδό. Και εδώ πέρα τώρα, αυτό το κατάλαβες, δηλαδή όταν εγώ πάω έξω και τραβήξω μια φωτογραφία, ένα στόχο και μου λέει εδώ πέρα το ρατάρο ότι είναι στα 10 μέτρα,
Εδώ θα σου βγάλει 10 μέτρα. Ναι, θα σου βγάλει 10 μέτρα. Εδώ μας έβγαλε ένα, εκεί θα σου βγάλει περίπου 10 μέτρα. Άρα θα είναι 10 μέτρα έτσι το έτσι, 8 μέτρα το έτσι, το ψι, έτσι και το εμβαδόν θα είναι το γινόμενο. Θα είσαι περίπου στα 8 τετραγωνικά. Έτσι, εδώ πέρα που σκατάραμε τον τοίχο είμαστε στο 1. Εκεί πέρα θα είμαστε στα 8. Ναι, κατάλαβα. Έτσι, άρα θα ξέρεις ότι πόσο είναι το μήκος του άξονα. Εδώ πέρα είναι το σημείο που έκανες τη δοκιμή με το λέιζερ και βρήκες το βάρισες και βρήκες το κέντρο. Και εδώ πέρα σου λέει το βήμα του άξονα ότι είναι 0, ότι είναι ξέρω εγώ 10 εκατοστά. Εκεί πέρα θα σου είναι 1 μέτρο, δηλαδή σε πραγματικές συνθήκες. Το βήμα του άξονα είναι αυτό εδώ πέρα. Το πόσο είναι αυτό εδώ πέρα το τετραγωνάκι. Τι μήκος έχει. Ναι, σου λέει. Ναι, άρα λοιπόν άμα είσαι από εδώ και θες να δεις αυτό εδώ πέρα το σημείο, θα πρέπει να μετρήσεις πόσα τετραγωνάκια είναι στο έτσι, έστω ότι είναι 5 τετραγωνάκια, επειδή μετράμε τον άξονα χ. Πόσο είναι το βήμα του άξονα χ? Μισό μέτρο. Άρα είναι 6 επί μισό μέτρο, είναι 3 μέτρα. 3 μέτρα να κατέβω 3 μέτρα κάτω, από εκεί πέρα που μου χτύπησε το λέιζερ. Από εκεί. Και εδώ πέρα είναι στον άξονα το χ. Πόσα τετραγωνάκια είναι? 10 τετραγωνάκια. Αυτός μπορεί να το πάρει και από πάνω, π.χ. από το κόκκινο στο έτσι ή μόνο κάτω? Δεν κατάλαβα. Αυτό το τετραγωνάκι που το κατεβάζουμε κάτω τώρα. Να, κοίτα, δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα. Απλώς πάω σε αυτό το τετραγωνάκι, το πατάω και μου τα βγάζει όλα εδώ πέρα. 0,31 μέτρα στο έτσι, 0,20 μέτρα στο έτσι. Κατάλαβες τι λέει? Ναι. Από αυτού βγάζουμε το βάθος και την απόσταση. Και την απόσταση που είναι το βάθος όχι. Στις συντεταγμένες, να ξέρεις ρε παιδί μου στο χώρο που είναι αυτό εδώ πέρα το σημείο. Σε σχέση με εκεί που σου βγάζει το λέιζερ. Άμα χτυπήσω εκεί κάτω και μου βγάλει 3 μέτρα βάθος, ότι αυτό από τον άξονα που λέει είναι πόσα μέτρα θα κατέβω στο έτσι και πόσα μέτρα θα πάω δεξιά στο έτσι. Και θα βρω τις συνταγμένες. Να κάνουμε εμείς κατεβήκαμε από εδώ, από το χείλη λέμε τώρα. Ναι. Κατεβήκαμε λες 5 τετραγωνάκια. Ναι. Δεν μπορείς να πας 8 τετραγωνάκια πάνω του και να κατέβεις έτσι? Πώς δεν μπορείς? Αυτό σου είπα πριν. Γιατί κατέβηκες έτσι και λες πρέπει να κατέβεις 3. Στον άξονα ψ να κατέβω 3 και να πάω στον άξονα χ δεξιά 6. Αυτά τα πατάει με ένα τίκ, Ναι, αλλά άμα πάω με ένα τίκ εδώ, εγώ σου είπα και να καταλάβεις πώς βγαίνει αυτό. Ναι, αλλά άμα πας με ένα τίκ κατευθείαν πάνω στο ταμάκι, εδώ που λέει σημείο το έχει βγάλει όλα. Σε βγάζει 8,31 πρέπει να πάω στον άξονα χ, άμα έχει μείον πρέπει να πάω προς τα κάτω. Κατάλαβες? Και πόσα βήματα πρέπει να πάω στον άξονα ψ. Τα έχει όλα. Τι θερμοκρασία έχει το σημείο, τα πάντα. Βγάζει βάθη, απόσταση, πάντα. Ναι. Βλέπεις εδώ. Ναι. Όπου πάω, μου δείχνει ακριβώς. Ό,τι θες του. Ναι. Αυτό σου βγάζει τι πρέπει να κάνει. Θέλω να δω αυτό εδώ πέρα το σημείο, ρε παιδί μου. Να το. Στον άξονα χ είναι μείον, άρα πρέπει να πάω αριστερά. Το μείον είναι πάντα αριστερά. Κοίταξε, εδώ πέρα είναι το σημείο 0, που είναι το λέιζερ. Ναι. Άμα πάω προς τα εδώ, πάω δεξιά. Είσαι λάθος. Πάω δεξιά, πάω στο συν. Άμα πάω όμως προς τα πίσω, μου λέει προς το μείον. Κατάλαβα. Έτσι. Γιατί πρέπει να γυρίσεις πίσω. Πρέπει να γυρίσω πίσω. Σου βγάζει ένα αρνητικό πρόσημο και σου πει πήγαινε από εκείνη τη μεριά. Ναι, έτσι. Ωραία. Γιατί άμα πας προς τα εκεί θα σου βγάζει ότι είσαι λάθος. Ναι. Κοίτα εδώ. Και το που πάω εδώ, βλέπεις το μεγάλο. Κατευθείαν μου λέει και τι θερμοκρασία έχει το σημείο. Δηλαδή μου λέει στον άξονα χ πόσα βήματα είναι. Αυτά είναι τα βήματα. Και εδώ πέρα είναι πόση απόσταση είναι σε μέτρα. Και εδώ πέρα είναι και τι θερμοκρασία έχει το σημείο σου. Άμα δεις δηλαδή θερμοκρασία που είναι πάνω από 2 βαθμούς, πάνω από το μέσο όρο, γιατί στο λέει το μέσο όρο, ποιος είναι εδώ πέρα, στις θερμοκρασίες. Ναι, θερμοκρασία. Άμα έχεις κάτι που είναι 2 βαθμούς πάνω από το μέσο όρο, τι είναι, δεν τα λέω είναι. Από το 31 ξέρω εγώ πάω στο 33. Ναι, μόνο τα πιο ζεστά που μπορεί να βρεις είναι τα μέταλλα. Θα τα βρεις με το... Έτσι που λέγεις τώρα και το βάθος από το... Το βάθος έχει έναν τρόπο δικό του που χρησιμοποιεί κάτι μαθηματικά, κάτι τέτοια και σου βγάζει και το βάθος, ναι. Το τέτοιο μας σου βγάζει και στις άλλες ρυθμίσεις ή μόνο εδώ? Τι εννοείς, όλα αυτά. Και στο 3D δηλαδή μπορούμε να το δούμε αυτό που μας έχεις βγάλει τώρα εδώ? Κοίταξε, όχι, στο 3D, στο 3D βλέπεις την γενικότερη εικόνα, έτσι. Και είπαμε ότι εκεί πέρα σου κάνει παρεμβολή, δηλαδή βγάζει κάποια ενδιάμεσα σημεία για να στο κάνει να το δεις σφαιρικά. Εδώ πέρα στο δείχνει 2D, χωρίς παρεμβολή. Ναι. Είναι ακριβώς αυτό είναι το φίλτρο τώρα που λέμε?
Ναι, να σου δείξω, το φίλο δεν το είδαμε ακόμα. Εδώ είναι ουσιαστικά η εικόνα που είδε η κάμερα χωρίς πολλή επεξεργασία. Ωραία. Με λίγη επεξεργασία, έτσι θα κάνει με χρώματα να τα καταλάβεις. Αυτό όμως που στο ξαναλέω, στο είπα και πριν, αλλά είναι βασικό να το θυμάσαι, ότι η κλίμακά σου είναι σχετική, έτσι. Ναι, από την ελάχιστη ως τη μέγιστη. Άμα ήμασταν τώρα τέτοιο. Άμα ήσουν Σαχάρα θα ήταν αλλιώς. Θα ήταν αλλιώς. Αυτές οι μετρήσεις είπαμε να είμαστε στο πλαίσιο εδώ. Ναι, αυτά θα κοιτάς. Να μην ξεφεύγεις πολύ. Να μην ξεφεύγεις. Ναι, να μην ξεφεύγεις πολύ. Ναι, άμα ξεφεύγεις δηλαδή πολύ. Δηλαδή με 35 βαθμούς σκανάρεις. Μια χαρά. Πρωινές ώρες, βραδάκι. Ακόμα λέμε και μεσημέρα. Αν δεν έχει ήλιο, επειδή μου και συνοπλεί οτιδήποτε. Ναι, αλλά τα άλλα μεσημέρι με πολύ αυτό να καίει τα πάντα δεν σε ευνοούν. Εντάξει. Έτσι. Να το δεις στην πράξη. Θα βγάλει εκεί όμως. Θα βγάλει, απλώς οι διαφορές σου θα είναι πολύ μικρές για να τις καταλάβεις. Επειδή είναι μεγάλη θα είναι η διαφορά σου μικρή. Ότι σου βγάλει, σου βγάλει. Εφόσον θα βγάλει, λέμε, αν έχουμε μια θερμοκρασία τώρα, λέμε έξω, λέμε 40. Ναι. Και έφτασε, ξέρω εγώ, μέχρι 42. Δεν θα είναι κάτι. Είπαμε. Δεν θα έχει ανέβει και το μέταλλο. Ναι, θα το βγάλει. Κατάλαβες, λέω, έχει 40. Κύριε, στα 25 με τα 29 μας βαράζει να μπορέσεις να ξεκαθαρίσεις παραπάνω την εικόνα. Πας εδώ πέρα εσύ και του λες, κοίταξε, καθάρισε μου την εικόνα. Στα σημεία δηλαδή. Ναι, εδώ. Πας στα σημεία, ναι. Καθάρισέ μου και δείξε μου μόνο αυτά που έχουν από το μέσο όρο, μισό βαθμό διαφορά. Έτσι. Εδώ πέρα, επειδή πάνω κάτω η θερμοκρασία μας είναι ίδια, αυτά τα δύο σημεία έχουν παραπάνω από. Δηλαδή σου καθάρισε όλη την εικόνα και σου άφησε μόνο αυτά εδώ πέρα τα σημεία που είναι πιο θερμά από το περιβάλλον. Ναι, τα πιο αξιόλογα. Άμα τραβήξει όμως σε πραγματικές συνθήκες, θα δεις ότι θα το ανεβάσει βήμα-βήμα. 0,5 σου καθαρίσει πιο πολύ. 1 θα σου καθαρίσει πιο πολύ. Άμα είναι περισσότερα δηλαδή τα μεγάλα. Ναι. Εσύ τώρα το βάλεις στο 5 από μόνο του. Όχι, πάτησα το 0,5, με το που πάτησα το κουμπάκι μου βγάλε 0,5. Ξαναπάτησα μου βγάλε 1. Άμα του πω στο 1, δεν μου βγάζει τίποτα. Γιατί εδώ πέρα. Α, μου βγάλε ρε. Να το. Αυτό εδώ. Βλέπεις. Για να το κατεβάσω. Λοιπόν, το βάλω τώρα στα ψυχρά. Με τον ίδιο τρόπο. Τώρα μου βγάλε την ψυχρή εικόνα. Τα ψυχρά σημεία. Ναι, έτσι. Από κάτω. Άρα έτσι ουσιαστικά είναι αυτό το πώς λύνουν τα σκουπίδια. Γιατί στα σκουπίδια δεν καθαρίσει από μόνος του. Άμα του βάζεις ένα 0,5 θα φύγουν όλα. Εσύ θα μείνεις στα 0,2, μέχρι τους 2 βαθμούς που είναι αυτά που είναι τα αμυγός, ας πούμε, μέταλλα που έχουν όγκο. Απορρίφεις πράγματα. Εδώ πέρα τώρα είναι τα ψυχρά σημεία. Τώρα ασχοληθείς με αυτό και με αυτό και με αυτό. Τώρα δηλαδή αυτές είναι ο στόχος είναι αυτός τώρα με λίγα λόγια. Ναι, τώρα σου δίνουν τα ψυχρά σημεία. Δηλαδή τώρα στα ψυχρά ενδιαφέρον έχει ας πούμε, αυτό εδώ πέρα που είναι το μεγάλο. Αυτό το λες πως τα νταμάκια πιάνει. Ναι, δηλαδή όσο πιο πολύ αυτό εδώ πέρα που πιάνει πολλά νταμάκια μπορεί να σου είναι καμιά τρύπα στο έδαφος, κανένα κενό. Αυτό τώρα τι να πας να ψάξεις. Αυτό μπορεί να σου είναι και μια βερμικοφολιά, και μια μαλακία. Κατάλαβες. Εσένα σε ενδιαφέρουν αυτά που είναι μεγάλη διαφορά και έχουν και μεγάλο όγκο. Ότι αυτά εδώ πέρα τα τρία τα καλύψαμε. Τα καλύψαμε, ναι. Έτσι, έχεις κάτι να ξαναδούμε εδώ. Όχι, το καταλάβαμε. Εντάξει. Θα έχουμε και αυτό. Ναι, τώρα πρόσεξε να δεις. Εδώ είναι οι δουλειές που έχεις πάει. Άλλες έχουν αξία, άλλες δεν έχουν. Σε μια δουλειά μπορείς να πας εσύ να τραβήξεις 5 φωτογραφίες, 10 φωτογραφίες, όσες θες τραβάς, δεν έχεις κάποιο περιορισμό. Ναι. Έτσι. Άρα θα έχεις εδώ πέρα 10 γραμμές που θα είναι γιατί τη μία την τράβηξες στο έτσι, την άλλη την τράβηξες αλλιώς, από άλλη μεριά. Την άλλη την τράβηξες άλλη ώρα, τέλος πάντων θα έχεις 10 φωτογραφίες. Εσύ εδώ πέρα μπαίνεις μέσα, γιατί μετά από λίγο, εντάξει τώρα άμα έχεις 5 δουλειές, εντάξει, αλλά άμα έχεις 100 δουλειές, εδώ θα μπερδευτείς πολύ άσχημα. Εντάξει, δεν θα πρέπει μία-μία και να μην έχουμε τέτοιο. Βάζεις τα διάφορα που θέλεις. Θα μπεις μέσα, θα βάζεις τα διάφορα που θέλεις. Αν είναι τώρα κάτι που νομίζεις ότι έχει ενδιαφέρον, θες να ξαναπάς, ξέρω εγώ, αυτά εδώ πέρα μπορείς να τα μαρκάρεις. Αυτές σβήνονται. Ναι, πώς δεν σβήνονται. Θα σου δείξω πώς σβήνεται. Δηλαδή κοίταξε να δεις. Αυτό πες ρε παιδί μου ότι κάτι έχει. Βάζεις ένα κόκκινο, ξέρω εγώ. Να του βάλεις ένα κόκκινο εδώ. Και να ξέρεις ότι το κόκκινο είναι η δουλειά. Ναι. Θα βάλεις και ένα πράσινο.
από κάτω, δηλαδή το κόκκινο θα σου βγάλει κάπως έτσι. Αυτό που λέει εδώ πέρα που λέει δείγμα. Ναι. Έτσι. Θα το κάνεις αποθήκευση. Κοίταξε να δεις πως την εμφανίζει αυτή εδώ πέρα ότι αυτό κάτι έχει. Πράσινο με κόκκινο. Τώρα το βάλεις μπλε με κίτρινο, ό,τι ξέρεις. Αλλά γενικά αυτό θα σε βοηθήσει να καταλάβεις ότι εκεί πέρα ας πούμε, είναι κάτι που έχω βρει και είναι πιο αξιόλογο. Έτσι. Και όλα τα άλλα εδώ, μπορείς να πας εδώ πέρα που λέει εργασίες. Και αυτό που λέει το κάνεις διαγραφή. Το κάνεις μια διαγραφή. Ναι, ήταν μια μαλακία, ήταν το σβήσα. Έτσι. Σβήνονται όλα μαζί ή ένα? Κοίταξε, μπορώ να πω να μαρκάρω πολλά. Κοίταξε εδώ, ένα. Με το control βλέπεις. Ναι, ό,τι μαρκάρεις δηλαδή. Αυτά εδώ πέρα τα τρία που μάρκαρα και τα έκανα τώρα μία ομάδα. Άμα πω και το πω εργασίες διαγραφή, εδώ, θα μου τα εξαφανίσει και τα τρία. Μου λέει να διαγραφούν 5 επισκοπήσεις, γιατί είναι 5 που έχω μαρκάρει. Βλέπεις, 1, 2, 3, 4, 5. Άμα του πω ναι, με ρωτάει πρώτα. Γιατί μην έχεις φαστά. Έτσι. Τώρα τις έσβησε και τις 5, άρα μία-μία όλες μαζί. Και πώς μαρκάρεις αυτά που. Πώς δεν σβήνει. Άμα την πατήσεις απάνω θα σβήσει. Για βέβαια σβήνει. Απλώς είπαμε, θέλουμε μερικές φορές κάποιες δουλειές που έχουν πιο ενδιαφέρον ρε παιδί μου να τις κάνουν να φαίνονται διαφορετικά από τις άλλες. Την έσβησα. Καθάρισε. Λοιπόν, οπότε ξαναπάμε στο μηχάνημα εδώ. Λοιπόν, τώρα πρόσεξε να δούμε εδώ κάποια πραγματάκια ακόμα. Λοιπόν, αυτό εδώ ουσιαστικά είναι ένας αισθητήρας που έχει ακόμα το μηχάνημα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα που λέει ραντάρ, αυτός είναι ένας αισθητήρας ακόμα, είναι μέσα εδώ, σε αυτό εδώ το πλαίσιο, σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Αυτός βοηθάει όταν είσαι σε πολύ μικρή απόσταση, 10-15 μέτρα. Έχει ένα ραντάρ μέσα εδώ, είναι microwave, χτυπάει τα μέταλλα και χτυπάει και τα νερά, και τα δύο τα χτυπάει. Οπότε αυτός παίρνει κάποιες επιπλέον πληροφορίες από αυτόν όταν έχεις φτάσει πολύ κοντά, για να σου ξεδιαλύνει λίγο το περιβάλλον. Άσχετα αν το διακόπτον έχεις ανοιχτό ή κλειστό, θα ξέρεις ότι αυτό δουλεύει πάντα από μόνο του. Απλώς καμιά φορά, αν τα ανοίξεις, σε βοηθάει και εσένα να ξέρεις το στόχο. Να ξέρεις το στόχο, μπορείς να το δουλέψεις κιόλας για μέταλλα που είναι σε τείχους και σε τέτοια. Όταν είσαι κοντά παίζει, είπαμε, έτσι. Αλλά σου είπα είτε κλειστό είτε ανοιχτό, αυτό από μόνο του δουλεύει. Όπως και αυτό εδώ πέρα που λέει μαγνητόμετρο, και αυτό δουλεύει από μόνο του. Αυτό τι κάνει, μετράει στο σημείο που δουλεύεις ποιο είναι το μαγνητικό πεδίο που έχει εκείνη την ώρα στη γη και δίνει μια επιπλέον πληροφορία μέσα στον προσέσορα, ώστε να μπορέσει να προσαρμόσει εδώ πέρα τη συχνότητα του ταλαντωτή στις συνθήκες του εδάφους, για να μπορεί να βρει πιο εύκολα το στόχο. Δηλαδή, αυτόματα δηλαδή. Ναι, αυτά τα δύο δουλεύουν αυτόματα. Αυτό πρέπει να τα ανοίξεις για να σου δουλέψει. Όχι, δουλεύουν αυτόματα. Απλώς καμιά φορά μπορείς να το βοηθήσεις να δεις σε κάνα μέταλλο μεγάλο από πάνω, πάλι και το μαγνητόμετρο. Αυτό τι είναι αυτό? Αυτό είναι το φρέσκο. Απλώς για να μην σου σπάει τα αρχίδια, ναι, να μην σου, πώς το λένε, μη σε ενοχλεί, το χαμηλώνεις, το έχεις κάπου εδώ. Αλλά μπορεί να το δουλέψεις όταν πας πάνω και έχεις ένα μεγάλο μέταλλο από κάτω ή κάποιο κενό. Και αυτό εδώ πέρα. Και το laser. Ναι, και το laser είναι λίγο επικίνδυνο και πρέπει να το προσέχεις. Έτσι. Από εδώ έχει μια βίδα μπροστά. Μπορείς να το ρυθμίσεις, να φτιάχνεις την κουκίδα να είναι σωστή. Έτσι. Αλλά μην βάλεις το χέρι σου πάνω την ώρα που δουλεύεις, έχει κάψει. Να το λένε το μακρύ. Είναι μπλε, έτσι. Ναι, πάτα το, τι ώρα θες, το λένε, να το. Κάτσε γιατί του κάνουμε ζημιά. Από εδώ, με προσοχή, θα φτιάξεις την κουκίδα. Κλειδωμένο το έχεις, μην πέσει τα χέρια σε μικρά παιδιά. Αυτό δεν είναι μηχανήμα. Οπότε όταν πας για έρευνα θα κάνεις μία κλικ να το ελευθερώσεις. Έχεις κλειδί δηλαδή? Ναι, έχει, ναι. Και όταν με αυτό θα κεντράρεις να ξέρεις που είναι η φωτογραφία, το κέντρο που χτύπησες. Το κέντρο σου για να μην ψάχνεις αλλού για αλλού. Βάσει αυτό θα ψάχνεις και όταν γυρίσεις στο σπίτι και το βάλεις στο κουτί θα το κλειδώσεις πάλι. Ναι, έτσι θα προσέχεις με το laser, είναι δυνατό. Και άμα δεις ότι όταν το πατήσεις
ξεκινάει και το ανεμιστηράκι που το ψέχει. Κρυώνει. Ναι, του πετάει μέσα, επειδή αυτό ζεσταίνεται πολύ, του πετάει μέσα ζεστό αέρα και το ψέχει. Όταν ανοίξει αυτό. Έλα. Αυτό το κάνουμε εδώ. Γιατί το έχουμε δώσει. Το έχουμε δώσει. Ναι, είναι δεδομένα κανονικά. Το μαγνητομέτρο το βάλουμε στα 10 μέτρα. 15. Το ραντάρ αυτό. Δεν θέλει κλείδωμα το δουλεύει. Το βάλαμε τυπικά. Ναι, και σου λέω το χρησιμοποιεί. Και σε βάθος κάτω, όχι.